Βρισκόμαστε στο Όρος Όχι, στη Νότια Εύβοια, στην Κάριστο και μαζί με τον φίλο μας τον Αντώνη θα ανεβούμε σήμερα πάνω στην κορυφή της Όχης, στα 1400 μέτρα περίπου, παρά 2 μέτρα, να δούμε το προφήτη Ηλία και το περίφημο μεγάλο δρακόσπιτο. Ξεκινήσαμε περίπου από το καταφύγιο που υπάρχει εδώ πέρα στην Όχη. Αφήσαμε το αμάξι εδώ σε ένα πλάτωμα, δίπλα από τον Καστανολογκό. Πολύ καλός σωματόδρομος, ανεβαίνει άνετα οποιοδήποτε σημαντικό αμάξι. Βέβαια το θέαμα με τις ανεμογεννήτριες είναι λίγο άσχημο, αλλά δυστυχώς είναι κάτι που πρέπει να το υποστείτε για να ανεβείτε εδώ πάνω. Πάμε, συνεχίζουμε σιγά σιγά. Έχει αρκετό κρυό, γύρω σε 9 βαθμούς, αέρα, αλλά ό,τι πρέπει για πεζοπορία. Πίσω μου βρίσκεται το καταφύγιο εδώ της Όχης, κλειστό βέβαια, αλλά από ό,τι μου είχαν πει και από ό,τι διάβασα, έχει κάποιους χώρους βοηθητικούς. Μπορεί κάποιος έτσι να μείνει. Και έχει και πόσιμο νερό εδώ σε μια πηγή. Εμείς από εκεί κάτω ξεκινήσαμε. Βλέπετε και τις ανεμογεννήτριες πίσω μας. Και συνεχίζουμε. Το έδαφος είναι σχετικά ομαλό. Λίγο πέτρα, λίγο χώμα, αλλά βατό, δεν έχει πολύ μεγάλες κλίσεις. Εξάλλου με τα αμάξι έχουμε έρθει αρκετά ψηλά. Είμαστε γύρω στα 980 μέτρα και θα ανεβούμε στα 1400, μικρή υψομετρική, περίπου σε 1,5 ώρα με έναν κανονικό προσαργό ρυθμό το βγάζουμε. Το βουνό που περπατάμε τώρα, η Όχη, βρίσκεται στο νότιο άκρο της Εύβοιας, στη Νότια Εύβοια, στην Κάριστο, και μαζί με τη Δύρφη και το Καντήλι αποτελούν τους πιο σημαντικούς βουνίσιους τόπους της Εύβοιας. Είναι το τρίτο κατά σειρά σε ύψος ή το δεύτερο αν θεωρήσουμε ότι η Δύρφη και το Ξεροβούνι είναι ένα βουνό. Οπότε αποτελεί και αυτός ένας στόχος για το κανάλι μας, ανεβούμε και εδώ για να συμπληρώσουμε τα 5 πρώτα βουνά της Εύβοιας. Είμαστε περίπου στα 1000 μέτρα υψόμετρο. Θέλουμε ακόμα αρκετή ανάβαση. Έχει πολύ ομίχλη σήμερα, αρκετό αέρα, αλλά συνεχίζουμε. Ένα από τα χαρακτηριστικά του βουνού είναι οι πολύ μεγάλες αντιθέσεις του. Στη νότια πλευρά που βρισκόμαστε εμείς τώρα είναι το τοπίο τελείως ξερό, ενώ στα βορειοανατολικά προς το Φαράγγι του Μοσάρι υπάρχει πολύ μεγάλη βλάστηση και ενδιαφέρον τοπίο. Το μονοπάτι, αν και σχεδόν δύσβατο με πολλές πέτρες, έχει αρκετά σημάδια. Εκεί που δεν έχει σημάδια έχει ορειβατικούς κούκκους. Οπότε δεν θα αντιμετωπίσετε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Αρκεί να είστε προσεκτικοί και να κοιτάτε περιβάλλοντα χώρο. Το όνομα της Όχης προέρχεται από το ρήμα οχεύω, που στα αρχαία σημαίνει συνευρίσκομαι, διότι πίστευαν οι αρχαίοι Έλληνες ότι εδώ ήταν ο τόπος που συνευρέθηκαν ερωτικά για πρώτη φορά ο Δίας με την Ήρα. Μάλιστα λέγεται ότι ο Δίας, επειδή πολιορκούσε πάρα πολύ καιρό την Ήρα για να την ξεγελάσει, μεταφιέστηκε σε έναν κούκο
και έκανε πως κρυώνει, πως έτρεμα από το κρύο. Τον πήρε αγκαλιά η Ήρα και τότε ο Δίας προσπάθησε να την κάνει δική του. Όμως η Ήρα αντιστάθηκε και αφού πρώτα της υποσχέθηκε γάμο ο Δίας, τότε συνευρέθηκαν ερωτικά πάνω στον τρακόσπιτο. Εκεί που θα φτάσουμε σε λίγο να το δούμε από κοντά. Το τοπίο μας αναλλάζει συνέχεια. Εκεί που ανοίγει ο καιρός, ξαφνικά μας πετάει μέσα στην ομίχλη, αλλά ευτυχώς έχει πολλούς κούκκους, πολλά σημάδια και δεν χάνεσαι εύκολα. Θέλει όμως λίγο προσοχή παραπάνω. Ευθεία εκεί κάτω μέσα στα σύννεφα είναι η Τζιά, η οικία. Εδώ κάτω μας είναι η Κάριστος και απέναντι και το νησί είναι το μεγάλο νησί των Πεταλιών. Είμαστε λίγα μέτρα από την κορυφή πίσω μας. Βρήκαμε ένα μέρος έτσι να παγιάζει λίγο. Έχει αρκετό αέρα. Πάμε, συνεχίζουμε. Περίπου μετά από μια ώρα φτάσαμε στον προφήτη Ηλία, στο εκκλησάκι εδώ πάνω που υπάρχει. Νάτος. Πάμε και μέσα να τον δούμε. Όλος φτιαγμένος με πέτρα, σαν δρακόσπιτο κι αυτός. Εδώ βρισκόμαστε λοιπόν μέσα στον προφήτη Ηλία, σχεδόν στην κορυφή της όχης, στα 1300 μέτρα περίπου, και αυτό σε ένα μεγάλο τρακόσπιτο. Βλέπετε πως είναι οι πλάκες πάνω στηρωμένες, χωρίς τσιμέντο, χωρίς τίποτα. Από τα πιο ωραία κλεισάκια που έχω βρεθεί ποτέ. Φύγαμε τώρα από τον προφήτη Ηλία και συνεχίζουμε για το μεγάλο δρακόσπιτο που βρίσκεται στην κορυφή. Ευτυχώς μας άνοιξε και ο καιρός λίγο. Ίσως καταφέρουμε να πετάξουμε και λίγο drone. Θα δούμε.
βρίσκεσαι, έτσι? Βρίσκομαι λοιπόν μέσα στο δρακόσπιτο. Τεράστιο κτίριο, τεράστιο, μεγαλειθικό. Δεν ξέρουμε γιατί το έχουν φτιάξει, ούτε οι επιστήμονες ξέρουνε. Πιστεύουν ότι ήτανε τόπος λατρείας, ήτανε φρικτορία, ήτανε τόπος που έμεναν Ρωμαίοι στρατιώτες, διάφορες εκδοχές. Άλλοι βέβαια πιστεύουν ότι εδώ έμενα και ένας τεράστιος δράκος και γύρω-γύρω θα δεις και τις πατημασιές. Το σημαντικό όμως είναι ότι είναι ένα εκπληκτικό κτίριο. Απορίας άξιο πώς το φτιάξανε εδώ πάνω αυτό. Πραγματικά από τις πιο ωραίες πεζοπορίες που έχω κάνει. Αν εξαιρέσουμε τις ανεμογεννήτριες, είναι ό,τι πιο ωραίο έχω κάνει εδώ στη Νότια Εύβοια. Άλλη μια κορυφή στο ενεργητικό μας. Κορυφή όχι, 1398 μέτρα. Η τρίτη ψηλότερη στην Εύβοια. Και μαζί με αυτή έχουμε κάνει όλα τα ψηλά βουνά της Εύβοιας. Η θέα βέβαια δεν μας έκανε τη χάρη. Έχει πολύ ομίχλη, αλλά τα καταφέραμε. Πάει και αυτό. Και κάπου εδώ φτάσαμε πάλι στην αφετηρία. Βλέπουμε πάλι το καταφύγιο. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like, να έρχεσαι μαζί μας στα ταξίδια που κάνουμε στην Εύβοια αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και πάντα ψηλά.